Άννα, τι σε έκανε να ασχοληθείς με τα νύχια? Όπως όλες μας, πήγα για μανικιούρ, αλλά η εμπειρία με σημάδεψε και όχι θετικά. Από κακή αφαίρεση υλικού δεν μπορούσα να πιάσω τίποτα. Και τότε είπα, ή τα αφήνεις πίσω ή θα το κάνεις σωστά. Και πώς ξεκίνησε αυτό το ταξίδι? Από το 2010 άρχισα να ψάχνω και να διαβάζω τι συστατικά έχει το κάθε προϊόν. Είχα απορία, γιατί καίει, γιατί μυρίζει, γιατί σε αφήνει με φθαρμένο τον νύχι. Και κάπως έτσι γνώρισα την κυρία Μαρλένο Ρος, τη δημιουργό της MO. Εκείνη με άκουσε και εγώ την εμπιστεύτηκα. Και το 2015, στα 25 μου, έγινα η αποκλειστική αντιπρόσωπος της Mo Nails σε όλη την Ελλάδα. Γιατί διάλεξες τη Mo Nails? Γιατί με αφήνει να κοιμάμαι ήσυχη τα βράδια. 10 ώρες δουλειά χωρίς να πνίγεσαι από τις μυρωδιές. Χωρίς να σκέφτεσαι αν βάλω αυτό το υλικό θα ερεθίσει το δέρμα της. Η Mo Nails δεν υπόσχεται θαύματα. Υπόσχεται ασφάλεια, ποιότητα και σεβασμό προς το περιβάλλον. Άννα, ποιες είναι οι απόψεις σου για το μέλλον? Θέλω να ανοίξω δρόμο στην πράσινη βιομηχανία. Δηλαδή, οικολογικά προϊόντα που είναι πραγματικά ασφαλή και για μας αλλά και για τους πελάτες μας. Ποια είναι η συνταγή για την επιτυχία? Δεν υπάρχει μαγικό φίλτρο, υπάρχει συνέπεια και ακρίβεια. Και μια φιλοσοφία που λέει θέλω να αφήσω κάτι σωστό πίσω μου. Η Mo Nails δεν είναι απλώς ένα προϊόν, είναι εργαλείο για κάτι μεγαλύτερο. Και για μένα ήταν η πιο σωστή απόφαση που έχω πάρει. Εσύ έχεις δοκιμάσει τα προϊόντα της Mo Nails? Γράψε μου στα σχόλια.